από στο σύμπαν. Δεν είμαστε μόνοι στη γη, τουλάχιστον έτσι αρχίζει να παραδέχεται το Αμερικανικό Κογκρέσο και φυσικά αυτή είναι και η δημοσκόπηση της σημερινής βραδιάς. Υπάρχουν σοβαρές υπόνοιες ότι συμβαίνει όντως κάτι στην Αμερική αυτή τη στιγμή, και όταν λέμε κάτι φυσικά αναφέρομαι ότι παίζει κάτι σχετικά με τους εξωγήινους, και τώρα τελευταία φυσικά τα εμφανίζουν όλο και περισσότερο οι Αμερικανοί και φυσικά οι ΗΠΑ και το Πεντάγωνο. Βέβαια, αυτό το οποίο σχολίασε πριν από λίγο μία φίλη στο κανάλι, θα πρέπει όλοι να το λάβουμε υπόψη μας, ότι ενδεχομένως, όπως συνηθίζουν οι Αμερικάνοι, να το κάνουν αυτό το πράγμα λίγο πολύ για να μπορέσουν να τραβήξουν τα μάτια και την προσοχή του κόσμου από άλλα συμβάντα. Για παράδειγμα, ο Γκάλαντ και ο Μπίμπι, πώς λέγεται αυτός ο τύπος, Μπίμπι Νετανιάχου, λοιπόν, είναι υπόδικοι και όπως όλα δείχνουν πρέπει κανονικά να δικαστούν από διεθνές δικαστήριο και να συλληφθούν, αλλά από ό,τι βλέπετε δεν συμβαίνει κάτι τέτοιο. Δεν είναι πάρα πολύ παράξενο που δεν συμβαίνει και έχουμε το Κογκρέσο να κάνει διάφορες ανακρίσεις, ωραία, αλλά δεν γίνονται οι ανακρίσεις των ατόμων που πρέπει να γίνουν. Τώρα, θα σας μεταφέρω όμως, πριν σας πω για το τι ακριβώς συμβαίνει τώρα με το Κογκρέσο, θα μεταφερθούμε μία στο 1990, θα σας αναφέρω μία ιστορία με δύο άντρες άκρο συγκλονιστική, πάρα πολύ παράξενη, και φυσικά όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι, like αν σας αρέσουν αυτές οι εκπομπές και φυσικά να την κοινοποιήσετε. Και σας υπόσχομαι ότι τις επόμενες ημέρες θα ασχοληθούμε και με το συμβάν στο New Jersey, όπου είχαμε τα πολλά τα drones τα οποία βγήκανε μέσα από τη θάλασσα. Το έχουμε τώρα drones άτια. Θα τα δείξουμε και θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Εγώ προσωπικά ακόμα δεν έχω βγάλει κανένα συμπέρασμα. Πάμε λοιπόν στο 1990. 5 χρονών ήμουνα. 5. Το 1990. Και ήδη από τότε και από πολύ πιο πριν κυκλοφορούσαν πάρα πολλές θεωρίες συνωμοσίας και όχι μόνο, και πολλά βιβλία όπως γνωρίζετε στην Ελλάδα, ότι υπάρχουν εξωγήινοι. Πάμε όμως τώρα να δούμε στη Σκωτία τι είχε γίνει στα Highlands, καθώς σήμερα διάβασα ένα καταπληκτικό άρθρο στο NGR και λέω αυτό δεν γίνεται, πρέπει να πάρω τα πιο βασικά στοιχεία και να τα αναφέρω στον κόσμο, και φυσικά εσείς μόνοι σας όπως πάντα θα κρίνετε τι από όλα αυτά ευσταθεί και τι είναι για τον καλάθι των αχρήστων. Ακούστε όμως την ιστορία. 1990, δύο νεαροί άντρες εργάζονταν ως σεφ σε ένα ξενοδοχείο στα Highlands της Σκωτίας, οι οποίοι απαθανάτησαν μία εικόνα που δεν έχει εξηγηθεί έκτοτε. Και αν απορείτε ποια είναι αυτή η εικόνα, είναι αυτή η εικόνα που βλέπετε τώρα μπροστά σας. Αυτή με αυτό το παράξενο το σχήμα. Αν απορείτε, και θα το πούμε φυσικά και στη συνέχεια, δόθηκε για ανάλυση η φωτογραφία και τελικά προέκυψε πως δεν έχει υπάρξει επεξεργασία. Αλλά ας μην βιαστούμε. Πιο πολλά σε λιγάκι. Το πιο τρομακτικό όμως είναι πως οι δύο αυτοί άντρες από τη Σκωτία έκτοτε εξαφανίστηκαν μυστηριωδώς. 34 χρόνια μετά ένας φίλος τους, ο οποίος δούλευε μαζί τους, μίλησε για τι συνέβη ακριβώς εκείνη την ημέρα. Και πάμε στους άνδρες με τα μαύρα, καθώς από ό,τι φαίνεται τίποτα δεν είναι τελικά τυχαίο στον κόσμο, και φυσικά δεν είναι τυχαίο, το Hollywood γυρίζει και αυτές τις ταινίες. Περίπου στις 9 το βράδυ λοιπόν, σε μια πεζοπορία, τρύπωσαν σε έναν θάμνο και κατάφεραν να τραβήξουν μια φωτογραφία του μυστηριώδους αντικειμένου. Μέρες αργότερα, ενώ μιλούσαν με τους άλλους σεφ στο μεσημεριανό τους διάλειμμα, ένα σκούρο αυτοκίνητο φέρεται να σταμάτησε και δύο άτομα αντιμένα με μαύρα κοστούμια βγήκαν έξω. Φώναξαν τους σεφ με το όνομά τους, Αμερικανιά, και τους ζήτησαν να τους ακολουθήσουν προκειμένου να τους μιλήσουν. Ο Ρίτσαρντ Γκριφ, ο οποίος επιλέγει ή επέλεξε αν θέλετε να αφηγηθεί την ιστορία 3 δεκαετίες μετά, δήλωσε ότι το επόμενο πρωί οι δύο του συνάδελφοι, colleagues, ήταν εμφανώς ταραγμένοι. Λίγο καιρό μετά
άρχισαν να γίνονται μυστικοπαθείς και να λένε πως τους παρακολουθούν. Σταμάτησαν να έρχονται στη δουλειά. Ο ένας μάλιστα άρχισε να πίνει πολύ, περιέγραψε ο Γκριβ στην Daily Mail. Αμέσως μετά τον απέλυσαν. Ο άλλος, ενώ ήταν εξωστρεφής, σαν και εμένα, και η χαρά της ζωής, σαν και εμένα, πλάκανο, έγινε ξαφνικά έσωστρεφής και σκυθροπός. Θυμάται ο ίδιος. Μέσα σε λίγους μήνες από την επίσκεψη των ανδρών με το αυτοκίνητο, έφυγαν και οι δύο από το ξενοδοχείο. Υποπτώ. Από τότε δεν τους έχω δει, δήλωσε. Ό,τι και αν γνώριζαν δεν έπρεπε να το μάθουν ή δεν έπρεπε να κοινοποιηθεί. Ποτέ δεν μίλησαν πραγματικά γι' αυτό, αλλά ένας από αυτούς είπε «Ήταν οι Αμερικανοί», πρόσθεσε ο Γκριβ. Ήταν οι Αμερικανοί. Τι ήθελε να πει? Ο ίδιος 80 ετών σήμερα και πλησιάζοντας φυσικά το κατόφλι του θανάτου και όπου πλέον δεν φοβάται να πεθάνει, έτσι, δήλωσε ότι περίμενε πάνω από 30 χρόνια για να πει αυτή την ιστορία. Είναι σαν να είχαν εξαφανιστεί από προσώπου γης. Ένας ειδικός σε θέματα φωτογραφίας, ο Andrew Robinson, έριξε μια ματιά στη φωτογραφία που βλέπετε των δύο σεφ και προέβη σε λεπτομερή ανάλυση. Αποτέλεσμα, υποστήριξε ότι δεν υπήρξαν ενδείξεις ότι είχε υποστεί επεξεργασία και φυσικά δεν είναι να απορεί κανείς, καθώς γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι είτε έχουμε να κάνουμε με εσωγήινη τεχνολογία είτε έχουμε να κάνουμε με κάποιες άλλες τεχνολογίες, είτε με αμερικανική, είτε με κινέζικη, είτε με ρώσικη τεχνολογία, οτιδήποτε και να είναι, το μόνο σίγουρο είναι ότι κάτι παίζεται σχετικά με μερικές τεχνολογίες τις οποίες τις έχουν συγκεκριμένοι άνθρωποι. Έτσι, αυτό το τονίζουμε. Λοιπόν, πάμε τώρα να φύγουμε από την Σκωτία και τα Highlands και πάμε στην Αμερική, όπου γίνεται χαμός. Βλέπετε, έτσι, έχουν υπάρξει το προηγούμενο διάστημα 6 ώρες και 7 ώρες ακροάσεις. Και μάλιστα μερικές είχα καθίσει, επειδή μ' αρέσει και εμένα όπως και εσάς να βλέπω έτσι μεγάλες εκπομπές, και έτσι είχα ακούσει. Και επαναλαμβάνω, ήταν πάρα πολύ πιεστική οι άνθρωποι του Κογκρέσου στους ανθρώπους που δούλευαν για την κυβέρνηση, προκειμένου να αποκαλύψουν πολλά πράγματα ή, αν θέλετε, περισσότερα ή ακόμα και να τα αποδεχτούν. Αλλά πέχει και χαπ που λένε και οι Γερμανοί. Με το που ξεκινούσε η πιο βαθιά ανάλυση και πίεση, έραβαν το στόμα και λέγανε «Λυπάμαι πολύ, δεν μπορώ να αναφέρω λεπτομέρειες». Και φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, υπάρχει πλήρης κάλυψη και στήριξη και από την κυβέρνηση. Τώρα, συνεχίζουμε. Λοιπόν, πάμε στους βουλευτές Nancy Mace και Glenn Grothman, οι οποίοι υποστήριξαν ότι οι πολίτες στην Αμερική είναι απογοητευμένοι με την έλλειψη διαφάνειας από την κυβέρνηση στο θέμα των UFO. Ο Λούις Ελιζόντο, συγκρατήστε το όνομα, παρασημοφορημένος πρώην αξιωματικός της αντικατασκοπίας, ο οποίος ισχυρίζεται εδώ και χρόνια ότι η Αμερικανική κυβέρνηση κρύβει πληροφορίες για τα UAP, τα οποία, όπως λέει, είχαν εξωγήινη προέλευση, ήταν ειδικός μάρτυρας στην ακρόαση, η οποία ξεπέρασε τις 2 ώρες. Στη διάρκεια αυτής της ακρόασης εξετάστηκε ένα βίντεο που δείχνει μια λευκή σφαίρα, όπως αυτές στην Κρήτη, κλείνει παρένθεση, να αναδύεται από τον ωκεανό στα ανοιχτά του Κουβέιτ. Ποιος το ήξερε αυτό το συμβάν? Εγώ μέχρι σήμερα δεν το ήξερα. Εσείς? Το Πεντάγωνο εξέδωσε έκθεση τον Μάρτιο λέγοντας ότι δεν βρήκε στοιχεία για εξωγήινο σκάφος. Εν τω μεταξύ, παρένθεση, συγκρατήστε λίγο την περιοχή, Κουβέιτ. Αραβική χώρα. Λίγο πιο χαμηλά, εντάξει, συγγνώμη, λίγο πιο πάνω, ξέρουμε ποιος είναι. Λοιπόν, ο ιδρυτής της ειδησιογραφικής υπηρεσίας Public δήλωσε ότι το έγχρωμο βίντεο, προσέξτε τώρα εδώ πέρα, μπαίνουμε σε πολύ βαθιά νερά. Καθώς πολλές φορές στα βίντεο ακούγονται μέχρι και αυτοί οι οποίοι τα συλλαμβάνουν. Λέει, δήλωσε ότι το έγχρωμο βίντεο υψηλής ευκρίνειας και μαντέψτε πόσης ώρας, διάρκειας 13 λεπτών, διάρκεια 13 λεπτών είχε και το βίντεο στο Πακιστάν που είχαν βάσει, το θυμόσαστε, το UFO που κάποιος είχε βιντεοσκοπήσει 13 λεπτά. Τέλεια. Απεικονίζει λοιπόν τη σφαίρα 20 μίλια από τις ακτές του Κουβέιτ και έχει τραβηχτεί από ελικόπτερο. Επαναλαμβάνω, Κουβέιτ
χώρα του κόλπου πάρα πολύ σημαντική για την Αμερική, για το Ισραήλ, για τη Σαουδική Αραβία, για τα συμφέροντα των Αμερικανών στην ευρύτερη περιοχή. Αλλά το αφήνω εδώ. Συνεχίζουμε. Στη συνέχεια λοιπόν, στα μισά του βίντεο, η σφαίρα ενώνεται με μια άλλη σφαίρα που μπαίνει για λίγο στο κάδρο από τα αριστερά, πριν απομακρυνθεί γρήγορα και πάλι από το κάδρο, είπε, θέλοντας να δείξει πόσο μεγάλη ταχύτητα μπορούν να αναπτύξουν. Ο δημοσιογράφος λοιπόν Μάικλ Σέλενμπεργκερ δήλωσε ότι ενημερώθηκε για το υλικό από πηγή που ανακάλυψε το βίντεο στο ΣΥΠΡ, το ασφαλές δίκτυο διακομιστών που χρησιμοποιεί το Υπουργείο Άμυνας για την μετάδοση διαβαθμισμένων πληροφοριών. Η Νάνσι Μέις λοιπόν, η οποία διατέλεσε συμπρόεδρος της εν λόγω ακροάσεως, εξέτασε ένα 12σέλιδο έγγραφο που υποτίθεται ότι περιγράφει λεπτομερώς ένα απόρριτο πρόγραμμα ανάκτησης συντριβής WAP γνωστό ως Immaculate Constellation, δηλαδή ότι έχουν βρει κάποιο όχημα διαστημικό, άτια, σκάφος, το οποίο υποτίθεται κάπου προσέκρουσε και το έχουν παραλάβει, προφανώς για να κάνουν αντίστροφη τεχνολογία, reverse engineering. Λοιπόν, στην Υποεπιτροπή για την Κυβερνοασφάλεια, την Τεχνολογία Πληροφοριών και την Κυβερνητική Καινοτομία της Επιτροπής Εποπτείας της Βουλής των Αντιπροσώπων, ο Ελιζόντο, ο πληροφοριοδότης για τα UFO, υποστήριξε ότι μυστηριώδη αντικείμενα έχουν καταγραφεί να πιάνουν επιταχύνσεις 3.000 G, τις οποίες δεν θα άντεχε κανένα γνωστό σε εμάς γήινο σκάφος, ούτε ο ανθρώπινος οργανισμός. Και στο σημείο αυτό να πω και μια καλησπέρα σε όλους εσάς που έχετε συνδεθεί και τιμάτε την εκπομπή στο live chat. Εύχομαι να είστε καλά. Πάμε να συνεχίσουμε. Άλλα μυστηριώδη αντικείμενα φέρονται να κινούνται ταχύτερα υποβρυχίως από τα αμερικανικά υποβρύχια και να αντέχουν τεράστιες δυνάμεις. Τι μπορεί να είναι αυτό? Να έχουν κάνει τόσα πολλά μυστικά πειράματα, να έχουν τόσο πολύ μεγάλη τεχνολογία? Ποιοι? Όντως οι Αμερικανοί, ή τελικά όντως πιστεύετε ότι υπάρχουν κάποιοι που εποπτεύουν αυτόν τον πλανήτη? Γιατί το έχω διαβάσει και το έχω ακούσει και αυτό, έτσι, ότι υπάρχει κόσμος που είναι σφοδρά πεπισμένος ότι δεν είμαστε μόνοι στη γη και δεν είμαστε μόνοι στο σύμπαν, λέει ο Λούις Ελιζόντο. Παραφράζει λίγο τα δικά μου τα λεγόμενα. Δεν είμαστε μόνοι στο σύμπαν, λέει λοιπόν ο Λούις Ελιζόντο, ο οποίος ρωτήθηκε αν αυτά τα αντικείμενα θα μπορούσαν να ελέγχονται μέσω μιας, προσέξτε, σύνδεσης νου και σώματος. Απάντησε ότι σαφώς ελέγχονται με έξυπνο τρόπο. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σας θυμίζει λίγο τα πειράματα που κάνει με το Neuralink ο Elon Musk? Πολύ ωραία. Μήπως λοιπόν αυτά τα πειράματα του Neuralink έχουν γίνει ήδη στο παρελθόν από τον στρατό? Απαντήστε με ένα ναι ή εμένα όχι και φυσικά γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι πιστεύετε γι' αυτό. Τα οχήματα για τα οποία μιλάμε, δήλωσε, αποδίδουν πάνω από 1.000, 2.000, 3.000 G, προσθέτοντας ότι αντιδρούν στις ανθρώπινες κινήσεις και είναι απίστευτα ευέλικτα. Άλλη μία αυτό, αντιδρούν στις ανθρώπινες κινήσεις και είναι απίστευτα ευέλικτα. Αντιδρούν στις ανθρώπινες κινήσεις. Άρα ή υπάρχει κάποιος ο οποίος τα ελέγχει ή προφανώς έχουν σένσορες, εντάξει, προκειμένου να μπορούν να ανιχνεύουν κίνηση. Κάποια λοιπόν πάλι τεχνολογία η οποία είναι άκρος μυστική και φυσικά απόρριτη, αλλιώς δεν εξηγείται. Ο ίδιος λέει μιλάμε για τεχνολογίες που ξεπερνούν οτιδήποτε υπάρχει στο στρατιωτικό μας απόθεμα, είπε, και επέμεινε ότι δεν είμαστε μόνοι στο σύμπαν. Γιατί λοιπόν να βγάλει τα μάτια της η Αμερική για κάτι τέτοιο? Αυτό είναι που το σκέφτομαι και λέω ίσως μία φορά να έχουμε κάτι εδώ. Για πρώτη φορά δηλαδή, όντως να υπάρχει κάτι ενδιαφέρον και λες οι Αμερικάνοι, φυσικά το Κογκρέσο, έτσι, που είναι από πίσω, και για πρώτη φορά να έχουν χεστεί. Αυτή είναι
η σκέψη μου εμένα, ότι για να προβούν οι Αμερικανοί σε κάτι τόσο πολύ έντονα, ή θέλουν κάτι να καλύψουν, έτσι, βιάζονται κάτι να καλύψουν ή να ασχοληθείς με κάτι άλλο εσύ, εκτός αν όντως τρέμουν κάτι και τους τρομάζει πολύ. Εντάξει, γιατί επαναλαμβάνω, δηλώνει, μιλάμε για τεχνολογίες που ξεπερνούν οτιδήποτε υπάρχει στο στρατιωτικό μας απόθεμα. Σας το δίνω και αξιοποιήστε όπως θέλετε αυτή την πληροφορία. Πέρυσι η Επιτροπή Εποπτείας της Βολής των Αντιπροσώπων εξέτασε επίσης τα αίτια, με τουλάχιστον έναν μάρτυρα να ισχυρίζεται πως το Πεντάγωνο συγκάλυψε κάτι που το Υπουργείο αρνήθηκε. Βέβαια δεν υπάρχει περίπτωση, όποτε μιλάει εκπρόσωπος από το Πεντάγωνο, θα έχετε στο νου σας 99% λέει ψέματα. Όποτε μιλάει εκπρόσωπος από το Πεντάγωνο ή ακόμα και πολλές φορές από τον Λευκό Οίκο, εσείς ξέρω ότι είστε πάρα πολύ έξυπνοι. Ξέρω ότι είμαστε κοφτερά μυαλά οι Έλληνες. Ξέρω ότι σκαμπάζουμε. Δεν είμαστε καθυστερημένοι σαν μερικούς άλλους. Λοιπόν, θα έχετε στο νου σας αυτό το πράγμα. Μεγάλε ψέματα λέει. Για να συνεχίσουμε. Τον Νοέμβρη του 2023 η NASA ανακοίνωσε ότι αναλαμβάνει συγκεκριμένη δράση για να διερευνήσει την πιθανή απειλή των UFO μετά την έκδοση μιας έκθεσης ορόσημο για το φαινόμενο. Συγγνώμη, δηλαδή η NASA υποτίθεται που πήγε Άρη, Σελήνη και το καθεξής. Δεν πήγε πουθενά. Τώρα ξαφνικά θυμήθηκε το 2023 να πάρει υπόψη της σοβαρές εκθέσεις και σοβαρά reports για να αναλάβει, προσέξτε, εντός, έτσι, σε αγγείλες, συγκεκριμένη δράση για να διερευνήσει την πιθανή απειλή των UFO, όταν υπάρχουν ήδη από τον Παγκόσμιο Πόλεμο, να μην πω και πιο πριν, φυσικά και πιο πριν, υποτίθεται διάφορες θεάσεις, και μας έβγαλε στο βιντεάκι με τον Stanley Kubrick και την απάτη, έτσι, την κοροϊδία με το φεγγάρι. Να είμαστε λίγο σοβαροί. Συνεχίζουμε. Η 33 σελίδων έκθεση είχε, λέει, διαπιστώσει ότι η NASA θα έπρεπε να διαδραματίσει μεγαλύτερο ρόλο στην ανίχνευση τέτοιων φαινομένων. Καλημέρα Αμερική. 33 σελίδες έκθεση για να διαπιστωθεί ότι η NASA έπρεπε να παίξει μεγαλύτερο ρόλο. Ποιος? Η NASA, που υποτίθεται humble, τα ξέρουμε όλα αυτά. Έχουν φύγει τηλεσκόπια στο διάστημα και το καθεξής, Άρες μάρες κουκουνάρες για μένα. Λοιπόν, στο μεταξύ η Αμερικανική κυβέρνηση έχει ζητήσει από μέλη των ενόπλων δυνάμεων να μην διστάζουν να αναφέρουν συμβάντα UAP. Οκ, δηλαδή τώρα ξυπνήσατε μετά από τόσα χρόνια, φίλοι μας εκεί στην Αμερική? Τώρα ξαφνικά καταλάβατε ότι υπάρχει πρόβλημα? Όχι. Όχι. Και αυτό ειδικά με την NASA, με την απάτη, με το ψέμα, αυτό με ξεπερνάει ακόμα περισσότερο. Γιατί δεν γίνεται, υποτίθεται, να έχεις έναν οργανισμό δισεκατομμυρίων και σε βάθος 100 ετών, να μην υπερβάλλω, σε βάθος 60 ετών θα πω εγώ, 60 ετών, έχει απορροφήσει 3 εκατομμύρια υποτίθεται η NASA και δεν ξέρει τίποτα και ξαφνικά ξεκίνησε τώρα το 23 να πιστεύει ότι πρέπει και ήρθε ο καιρός να αναλάβει δράση? Ξέρω τι θα πείτε. NASA, απάτη. Ξέρω τι θα πείτε. Ότι δεν μπορεί. Μου πήγες από το 69 στο φεγγάρι και το 23 πήρες γραμμή ότι ολόκληρη η γη παραμιλάει και ότι υπάρχουν συνεχόμενες θεάσεις παγκοσμίως και πολλές φορές κιόλας. Δεν μπορεί όλοι αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι λένε ότι βλέπουν και παρακολουθούν πολλές φορές συσσωρευμένα. Μιλάμε για 20, 30 ατόμων οι οποίοι συσσωρευμένα λένε ότι έχουμε δει πράγματα να είναι ψέματα. Δεν χρειάζεται και σε λίγες ημέρες κάντε εγγραφή, σε λίγο καιρό θα ανεβάσω ένα βιντεάκι με το τι μου είχε πει ένας Γερμανός
όταν ήμουν στη Γερμανία πιτσιρικάς, ήμουν γύρω στα 18 με 19. Κάντε εγγραφή και κάντε λίγες ημέρες υπομονή. Κάποια στιγμή, τσακ, θα το ανεβάσω το βίντεο με τον Γερμανό. Τι μου είχε πει ο Γερμανός που έλεγε, προσέξτε τώρα, ότι αυτά τα είχε δει όταν ήταν παιδί. Και αυτά που σας λέω μου τα είπε όταν εγώ ήμουνα το 2003-2004 στη Γερμανία 18 και αυτός ήταν 45. Για κάντε λίγο την αφαίρεση. Πάμε στο 70, 75, 80, όταν ήταν σχετικά νέος αυτός ο άνθρωπος. Θα πάθετε. Μόνο αυτό σας λέω. Θα πάθετε. Με αυτά που θα ανεβάσω στο επόμενο βίντεο κάποια στιγμή για την Γερμανία. Τώρα, τις επόμενες ημέρες θα κάνουμε και το βίντεο που υποσχέθηκα στην αρχή για το New Jersey, το οποίο έχει απασχολήσει πάρα πολύ και τις αρχές και το YouTube και την Αμερική και το TikTok, τους πάντες, και όλοι έχουν ξεσηκωθεί. Άρα δεν μπορεί. Ή είναι πρόγραμμα παραπλάνησης ή όντως κάτι συνταρακτικό συνέβη και προσπάθησαν να το κουκουλώσουν. Όπως πάντα. Επίσης, κάντε εγγραφή για ακόμα ένα βίντεο που θα ανεβάσω γιατί σκότωσαν τον Μουαμάρ Γκαντάφη. Κάντε εγγραφή και κάντε κοινοποίηση αν θέλετε αυτή την εκπομπή και like. Γιατί σκότωσαν τον πραγματικό λόγο, τον Μουαμάρ Γκαντάφη. Και εκεί είναι που θα ξεφύγουμε ακόμα περισσότερο. Τώρα, πριν κλείσω, να υπενθυμίσω όσοι από εσάς θέλετε να δείτε όλα μου τα βίντεο, είτε για την Ταρτάρια, είτε για την απαγορευμένη ιστορία του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, μπορείτε να γίνετε μέλη και να ξεκλειδώσετε όλα τα βίντεο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο, θα επανέλθω τις επόμενες ημέρες με νέο μου βίντεο. Αυτά από μένα, ευχαριστώ πάρα πολύ όλους τους φίλους που μπήκανε στο live chat και γράψανε σχόλια. Φυσικά θα περιμένω σχόλια από όλους τους υπόλοιπους κάτω μόλις τελειώσει η εκπομπή και φυσικά τα λέμε αύριο περίπου την ίδια ώρα ή και λίγο πιο αργά με την εκπομπή που θέλω να κάνω για το New Jersey. Να δούμε, να περιμένω μια μέρα, να ξεφουσκώσει λίγο το πράγμα για να δούμε τι έγινε στο New Jersey. Αυτά από μένα. Φιλιά σε όλους.